Wanna ride me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dying piece, I'm a ride. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Στο σημερινό βίντεο έχουμε unboxing του Xiaomi Redmi Note 8. Ας ακολουθήσει το unboxing. Πάμε! Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα unboxing του Xiaomi Redmi Note 8. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε unboxing το κινητό. Οπότε, το κινητό είναι του αδερφού μου βέβαια, γιατί εγώ έχω ένα κινητό. Οπότε, μιας και πήρε κινητό, βρήκα την ευκαιρία για να κάνω το βίντεο. Λοιπόν, πρέπει να ανοίξουμε πρώτα τη συσκευασία. Γι' αυτό έχουμε φέρει το μαγικό κοπίδι, το οποίο θα μας βοηθήσει σε αυτή τη διαδικασία. Ελπίζουμε. Λοιπόν, το έχουμε, πιστεύω, θεωρώ. Γιατί αν κάνουμε αυτό εδώ πέρα, το ανοίξουμε όμορφα και ωραία, ανοίγει πολύ εύκολα, όπως παρατηρούμε. Εν τω μεταξύ, πρέπει να κάνουμε σύγκριση το παλιό μου βίντεο με αυτό σαν unboxing. Λοιπόν, αυτό μας είναι άχρηστο πλέον, οπότε φεύγει στα σκουπίδια. Και έχουμε αυτό εδώ πέρα. Ανοίγουμε, βγάζουμε το προστατευτικό. Με άχρηστα πράγματα, δεν σας ενδιαφέρουνε. Έγκυες, αυτό είναι το καλύτερο. Oh yeah. Τέλος πάντων δεν μας αφορά. Είμαστε εδώ για αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, το Xiaomi Redmi Note 8 γύρω γύρω παρατηρείτε πως φαίνεται. Δεν δείχνει κάποια λεπτομέρεια, μόνο εδώ πέρα που μας δείχνει ότι είναι 4 GB η RAM και 64 GB η ROM. Σε αυτή την έκδοση του πήρε ο αδερφός μου, Black. Ενδιαφέρον. Οπότε, ας ανοίξουμε τη συσκευασία, ανοίγοντάς το από εδώ πέρα. Πιστεύω να γίνει δουλειά. Και τώρα η στιγμή της αποκάλυψης. Λοιπόν, κοιτάξτε. Λοιπόν, αυτό είναι υπέροχο. Ανοίγοντας το, παρατηρούμε πως έρχεται μαζί με αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι τα manuals τα οποία έχει, τα οποία δεν θα σας χρειαστούν και πολύ, επομένως τα πετάμε και αυτά. Έρχεται το κινητό μαζί με μια θικούλα, η οποία θα πρέπει να βγει. Είναι η εργοστασιακή θήκη, η οποία διατίθεται σε μαύρο, από ζελατίνη, κομπλέ, μια χαρά. Το αφήνουμε στην άκρη. Εδώ πέρα έχει το πενάκι, το οποίο θα ανοίξει ενδεχομένως μετά τη θύρα του κινητού. Το κινητό ας το αφήσουμε λίγο στην άκρη. Το καλώδιο του φορτιστή, το οποίο είναι Type-C, όπως μπορείτε να διαπιστώσετε. Ευχαριστώ για τη βοήθεια, αδερφούλη. Είναι Type-C. Εντάξει, κοίτα, να σου πω κάτι. Δεν το λες και μικρό το καλώδιο. Δεν το λες καθόλου μικρό, κομπλέ είναι. Μια χαρά. Ο φορτιστής δεν έχει έρθει ο κινέζικος, έχει έρθει ο ευρωπαϊκών δεδομένων φορτιστής. Πολύ καλό, πολύ καλό. Λοιπόν, το κουτί δεν νομίζω να έχει κάτι άλλο, δεν έχει. Οπότε το αφήνουμε στην άκρη το κουτί, βάζοντας όλα αυτά που έχει μέσα. Και ερχόμαστε στο κυρίως, το οποίο είναι το κινητό. Λοιπόν, το κινητό είναι αυτό. Έχει 4 κάμερες. 4 κάμερες. Εδώ πίσω παρατηρούμε στο αυτοκόλλητο το ότι μας λέει πως παίρνει micro SD, nano SIM και nano SIM, 2 nano SIM δηλαδή. Λοιπόν, εγώ προτιμώ το κινητό χωρίς τα αυτοκόλλητα, επομένως θα προτιμούσα να τα βγάζαμε. Έχοντας βγάλει πλέον τα αυτοκόλλητα, να αυτούσουμε εγώ για... Πηγαίνοντας στο μπροστά μέρος, ωστόσο, παρατηρούμε πως μας λέει ότι έχει 48 MP κάμερα. Οι δύο πίσω, αν δεν είμαι λάθος, είναι 2 MP. Έχει 6,3 ίντσες οθόνη, 4.000 mAh. Και παρατηρούμε ότι έχει τον επεξεργαστή Snapdragon 665, ο οποίος είναι αρκετά γρήγορος. Ναι, αν δεν είμαι λάθος, είναι 8πύρινο κινητό το συγκεκριμένο. Και από όσα review υπόλοιπα έχω δει και γενικά από διάφορες χρήσεις φίλων μου, έχω παρατηρήσει ότι το κινητό αξίζει πολύ.
και θα το ενέγκρινα για να το αγοράσετε, αν αυτό θέλετε. Λοιπόν, το καλύτερο κομμάτι είναι αυτό εδώ, ακούστε, απλά ακούστε. Υπέροχο, απλά τέλειο. Το κινητό είναι προφανώς πολύ ωραίο και για 160 ευρώ, για πάλι λίγο, και ενδεχομένως για 160 κάτι ευρώ, το κινητό είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, το άνοιγμα του κινητού αυτό ήτανε. Άρα έχουμε το Xiaomi Redmi Note 8, τον φορτιστή και το καλώδιο. Το κουτί του δεν μας λέει πάρα πολλά. Επομένως, συνοψίζοντας, αυτό ήταν το unboxing και ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο με το unboxing του Xiaomi Redmi Note 8. Κάντε like και subscribe. Να ξέρετε ότι έρχονται πολλά καινούργια βίντεο. Ετοιμάζω πολλά πραγματάκια τα οποία θα έρθουν σε λίγο καιρό ενδεχομένως. Ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη και την αγάπη που μου δίνετε. Να είστε καλά μέχρι το επόμενο βίντεο. Τα λέμε. Peace.